πρόβλημα. Γράφει. Γράφει. Δεν έχει τίποτα μέσα. υπάρχει. Για άλλη μια φορά. Όμως, επειδή είμαστε απόγονοι ο Οδυσσέος και πάμε μπροστά. Κάτω πίσω. Κάτω πίσω και κάνω δουλειά. Έλα Τάκη! Έλα εδώ. Όχι ρε. Τι ρε μαλάκα. Τι κάνει ρε εδώ. Αυτός είναι μεγάλος εφευρέτης ρε. Τι Τάκη που γίνει. Το καζάνι τώρα Μιλάμε για τρέλα. Πάει πατόλιας. Περιμένουμε να γεμίσει το καζάνι. Πάνε τώρα τα ατμόσφαιρα. Τα ατμόσφαιρα είναι πιο σημαίνει. Πάμε στα ατμόσφαιρα. Δύο πετώνια μέχρι 10 Μαρτίου. Μετά τις 10 Μαρτίου το επόμενο αυτορός τέλη Μαρτίου με ένα μετά. Κατάλαβες? Μέχρι 10 Μάρτη με 2, τέλη Μαρτίου με 1. Πρόσεξε, οι ημερομηνίες είναι αυτές. 10 Μάρτη είπα, Ναι. Ζήτω η τρέλα. Free wheel. Ας τραβήξουμε και το γρήλο. Και γρήλο. Σωστά. Και όλα είναι μια χαρά. Αυτό ήταν, γέμισε. Ήταν μια προσφορά των Οδυσσέως. Τώρα βγάζουμε στο YouTube για να γελάμε.